Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Λοιπόν, σήμερα έχουμε να δούμε ένα gaming μηχανικό πληκτρολόγιο και μάλιστα έχουμε το Motospeed CK108. Είναι ένα πολύ γνωστό πληκτρολόγιο, κυκλοφορεί αρκετό καιρό στην αγορά, αλλά τώρα έχει έρθει στην Ελλάδα σε πολύ οικονομικές τιμές, οπότε δεν χρειάζεται να ασχολούμαστε να το φέρουμε απ' έξω. Λοιπόν, πάμε να δούμε κατευθείαν το κουτί μας γύρω-γύρω τι έχει. Μας δείχνει εδώ πέρα καταρχήν το πληκτρολόγιο μας, το logo της Motospeed, μας λέει εδώ πέρα Motospeed CK108. RGB Color LED μας λέει, Micro Mechanical Keyboard. Πάμε να το δούμε και από πίσω. Εδώ στο πλάι μας δείχνει το διακόπτη, εδώ πέρα το μηχανικό διακόπτη. Μας λέει ότι έχει υψηλής απόδοσης με 50 εκατομμύρια αντοχή σε κλικ οι διακόπτες. Λοιπόν, πάμε να δούμε μερικές πληροφορίες ακόμα. Μας γράφει εδώ πέρα 16,8 εκατομμύρια RGB Colors, οπότε μπορούμε να αλλάζουμε τα πλήκτρα σε μια παλέτα χρωμάτων 16,8 εκατομμυρίων χρωμάτων. Μας λέει εδώ πέρα ότι έχει διάφορα εφέ για το φωτισμό, για τον οπίσιο φωτισμό. Υποστηρίζει όλα τα λειτουργικά συστήματα. Πάμε να δούμε μερικές πληροφορίες ακόμα. Μας λέει εδώ πέρα ότι έχει πολύ καλό design, ότι τα κουμπιά έχουν μια ειδική επίστρωση που έτσι δεν πρόκειται να ξεβάψουν, ότι έχει αλουμίνιο, όλο αυτό εδώ το ασημένιο που βλέπετε είναι αλουμίνιο κατασκευή. Επίσης μπορούμε να απενεργοποιούμε το Windows Key έτσι ώστε όταν παίζουμε παιχνίδια να μην το πατήσουμε κατά λάθος και να βγούμε από το παιχνίδι. Ακόμα βλέπουμε ότι έχει FN Multimedia εδώ πέρα κουμπιά, δηλαδή πατώντας το FN μπορούμε να κάνουμε διάφορες λειτουργίες. Μπορούμε να πατάμε όλα τα κουμπιά μαζί και να ανταποκρίνεται. Μας γράφει πάλι για τον RGB φωτισμό του και στο τέλος μας λέει ότι έχει αφαιρούμενο εδώ πέρα για τον καρπό τη βάση. Λοιπόν, πάλι εδώ πέρα RGB Mechanical Micro Keyboard μας τα λέει όλα μαζί. Πάμε να δούμε κατευθείαν το πληκτρολόγιο. Εδώ πέρα βασικά ακόμα μας γράφει ότι είναι το RGB με τους μπλε διακόπτες. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε να δούμε και τι έχει μέσα. Ανοίγουμε έτσι το κουτί. Λοιπόν, βλέπουμε ότι μας έχει εδώ πέρα το κλειδάκι, ας το πούμε, για να βγάζουμε πιο εύκολα τα κουμπιά πάνω από το πληκτρολόγιο, είτε για να τα καθαρίσουμε, είτε δεν ξέρω και εγώ για ποιο άλλο λόγο. Τα αφήνουμε στην άκρη. Μας έχει εδώ πέρα μια κάρτα εγγύησης. Εφόσον είναι από ελληνικό κατάστημα, έχουμε κανονικά εγγύηση για 1 χρόνο. Μας έχει κάποιο manual που το έχει σε διάφορες γλώσσες όπως και στα αγγλικά. Το αφήνουμε και αυτό στην άκρη, δεν μας ενδιαφέρει. Εδώ πέρα αυτό είναι το Restress, είναι ας το πούμε η βάση για να κουμπάμε τους καρπούς. Απλή τυπική πλαστική βάση. Βλέπουμε όμως ότι εδώ πέρα έχει και λαστιχάκια, οπότε με το που το κουμπώσουμε στο πληκτρολόγιο να μην κουνιέται μπρος πίσω. Την αφήνουμε και αυτή στην άκρη. Και πάμε να δούμε κατευθείαν το πληκτρολόγιο. Βλέπουμε ότι έχει ένα φελιζόλ από εδώ και ένα φελιζόλ από εδώ. Ας αφήσουμε και το κουτί στην άκρη. Και κατευθείαν εδώ πέρα βλέπουμε το πληκτρολόγιό μας. Είναι και αυτό μέσα σε μια ζελατίνα εδώ πέρα πάνινη. Το αφήνουμε και αυτό. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε το καλώδιο. Απλό καλώδιο είναι, ούτε υφασμάτινο ενώνει ούτε τίποτα. Μήκος έχει 1,8 μέτρα. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει και επιχρυσωμένη USB 2. Μας έχει εδώ αυτή την καποτούλα. Λοιπόν, εντάξει, αφού είπαμε και για το καλώδιο, αυτό εδώ είναι το πληκτρολόγιό μας. Είπαμε εδώ πέρα βλέπουμε μεταλλική κατασκευή από αλουμίνιο. Οι διακόπτες είπαμε ότι είναι ή μπλε ή ουτέμο, να τους δούμε κιόλας. Ορίστε εδώ πέρα, μπλε μηχανικός διακόπτης. Ας του ξαναβάλουμε το κουμπί πάνω. Οπότε είπαμε 50 εκατομμύρια κλικ μπορούμε να κάνουμε με τους συγκεκριμένους διακόπτες, είναι δηλαδή αρκετά ανθεκτικοί. Από ό,τι ακούτε έχουν αυτό το πολύ έντονο κλικι ήχο. Είπαμε ότι οι μπλε διακόπτες είναι πολύ καλή για γράψιμο, φυσικά είναι και για gaming. Η red είναι πιο αθόρυβη, δεν είναι τόσο κλικ σαν τους μπλε, όπως και τους καφέ που είναι πάλι επίσης πιο αθόρυβοι. Πάμε να το δούμε και από πίσω. Αυτό που βλέπουμε είναι πάλι ένα χαρτάκι εδώ πέρα που μας γράφει Motospeed 5V 500 mAh. Εντάξει, έχει εδώ πέρα τα ποδαράκια της μερικής ανύψωσης, τα οποία δεν είναι τελείως λαστιχένιο εδώ πέρα, αλλά δεν είναι ούτε αυτό το σκληρό πλαστικό, οπότε δεν θα έχουμε πρόβλημα, δεν θα γλιστράει. Αν θέλουμε να το ανυψώσουμε έχουμε 1, 2, 3, 4 λάστιχα για να πατάει καλύτερα κάτω. Λοιπόν, να πω τώρα κάτι περισσότερο για αυτό το πληκτρολόγιο. Δεν χρειάζεται, κυκλοφορεί πάρα πολύ καιρό στην αγορά. Τα φέρναμε παλιότερα απ' έξω. Πλέον βέβαια από την Ελλάδα δεν συμφέρει να τα φέρουμε γιατί τα βρίσκουμε και σε καλύτερη τιμή
και με εγγύηση και χωρίς υψηλά μεταφορικά, έτσι ώστε για να γλιτώναμε τον τελωνείο. Το μόνο που μένει είναι να δούμε το πρόγραμμα που έχει το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο και να δούμε και το φωτισμό του. Τα συνδέω και τα λέμε πάλι σε λίγο. Λοιπόν, και εδώ βλέπουμε τώρα το πρόγραμμα της Motospeed. Είναι πολύ απλό τυπικό πρόγραμμα. Βλέπουμε ότι μας δίνει επιλογές να έχουμε 3 διαφορετικά προφίλ αναλόγως τι θέλουμε να κάνουμε. Επίσης έχουμε εδώ πέρα Macro Editor. Στην ουσία εδώ βάζουμε μια αλληλουχία πλήκτρων σε ένα κουμπί, οπότε πατώντας εμείς ας πούμε το F1 να πατάει κάποιο συνδυασμό πλήκτρων. Εδώ ακόμα έχουμε την επιλογή για να αλλάξουμε το φωτισμό, είτε αυτό είναι η φωτεινότητα ή η ταχύτητα που θα γίνεται το εφέ. Επίσης εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε αν θέλουμε να είναι RGB πατώντας εδώ την επιλογή Colorful ή οποιοδήποτε χρώμα εδώ πέρα. Επίσης βλέπουμε ότι τα 16 εκατομμύρια χρώματα μπορούμε να επιλέξουμε εδώ πέρα σε οποιοδήποτε σημείο θέλουμε από την παλέτα των χρωμάτων, έτσι ώστε να προσαρμόσουμε ακριβώς το χρώμα που θέλουμε. Και επίσης εδώ πέρα είναι η κατεύθυνση με την οποία μπορούμε να κάνουμε τα εφέ από αριστερά ή προς τα δεξιά και το ανάποδο. Επίσης εδώ βλέπουμε ότι έχει μια πληθώρα από εφέ που θα τα δούμε και στο τέλος του βίντεο. Αυτό που θα ήθελα να δείξω είναι αυτό εδώ. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει ένα έτοιμο σετάκι που μπορούμε να βάλουμε οποιοδήποτε χρώμα σε οποιοδήποτε πλήκτρο. Ας πούμε θέλω εγώ να βάλω το κίτρινο σε αυτό, σε αυτό το κουμπί. Θέλω να βάλω το κόκκινο σε αυτό το κουμπί, έτσι ώστε αναλόγως το παιχνίδι που θα παίξουμε, βλέπουμε εδώ πέρα FPS, MMO, MOBA ή RTS, αναλόγως τι θέλουμε να παίξουμε, να έχουμε και στο πληκτρολόγιο τα κουμπιά που θέλουμε να φωτίζουν με το χρώμα. Επίσης μπορούμε άμα θέλουμε να τα σβήσουμε και να αφήσουμε μόνο τα πλήκτρα που θέλουμε να χρησιμοποιούμε. Αναλόγως οπότε με τις ανάγκες μας μπορούμε να ρυθμίζουμε ξεχωριστά κάθε πλήκτρο να φωτίζει το χρώμα που θέλουμε εμείς, έτσι ώστε να φέρουμε ακριβώς στα μέτρα μας το πληκτρολόγιο. Επίσης η τελευταία επιλογή που μας δίνεται είναι για το USB το report rate που μπορούμε να το φτάσουμε μέχρι τα 1000 Hz. Αυτό ήταν απλό τυπικό πρόγραμμα που όμως μπορούμε να κάνουμε 2-3 πράγματα παραπάνω από το να είχαμε μόνο το FN και να αλλάζαμε τα προφίλ πάνω από το πληκτρολόγιο. Στο τέλος του βίντεο θα δούμε και τα εφέ που έχει αυτό το πληκτρολόγιο.